Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραίο, καλοστέριωτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, πάρα πολύ καλή δουλειά. Θέλω πραγματικά να σου δώσω εσένα συγχαρητήρια, γιατί είσαι ένας πραγματικά λεβέντης που αποδέχτηκες αυτή την πρόσκληση και να είσαι σε μια πολύ σημαντική νύχτα και μέρα για μας. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ που αποδέχτηκες από την πρώτη στιγμή κιόλας την πρόσκλησή μας και έκανες εκείνο που πραγματικά ονειρευόμαστε, να τελειώσει αυτή η νύχτα με μια δυναμική παρουσία σαν εσένα, Γιώργο. Ευχαριστώ. Κάθε πρόσκληση που γίνεται από την Κύπρο με τιμά ιδιαίτερα. Σε αυτό το άγιο μέρος έρχομαι πάντα με χαρά. Να είστε καλά. Λίγα λουλούδια από την κόρη μου κάτι. Αφού είναι από την κόρη σου, μπορώ να της δώσω ένα φυλάκι. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Είναι κανείς ανύπατρος να την πετάξω? Άφησε με τώρα να κάνω αυτό που ξέρω καλά. Πάρα πολύ. Παιδιά, να σας πω κάτι, πέρα από την πλάκα τώρα. Η πλακέτα είναι βαριά, Είναι πολύτιμη δηλαδή. Σαν τα... Να, δώστε ένα χειροκρότημα για την πλακέτα. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, είναι τα που κάμνετε, παιδιά. Είστε καλά? Εγώ εδώ ψηλά θα είμαι. Αυτό είναι... Δώστε ένα χειροκρότημα. Είναι Κύπρη η μουσική, παρακαλώ πάρα πολύ. Να σας πω την αλήθεια, σήμερα γνωριστήκαμε με τα παιδιά, αλλά θα δείτε ότι η μουσική έχει μία γλώσσα, δεν χρειάζεται πολλά πράγματα. Λοιπόν, για δώσουμε ένα σιμινόρε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Επειδή αισθάνομαι λίγο περίεργα εδώ πάνω, έχω μια πολύ ωραία ιδέα. Να έρθω κάτω. Μα τι να κάνω επάνω, δεν μπορώ τη μοναξιά. Εδώ. Αυτό είναι, καταλάβατε τι γίνεται. Για δώστε χειροκρότημα, παιδιά! Για πάμε. Αλέξανδρε, για πάμε. Για βάλε λίγο βάθος, ρε Αλέξανδρε. Έχετε κι άλλα, άμα και μισό λεπτό. Ένα σημείο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μου λες να κρατήσω ψηλά το κεφάλι
Γεια σου Δημάρχε. Μου λες να γελάσω σαν πρώτα και πάλι, να μην σταματάω στη μέση του δρόμου, να βγάλω τη μάσκα, για να ακούσω λίγο, του πόνου. Για πάμε λίγο ρεφρενάκι μαζί. Τι θέλεις να κάνω, τι θέλεις να κάνω, πιστεύω σε σένα, σε σένα που χάνω. Απαγνίω σκέψου που θα σε, που θα με, τι κατάς που είναι, φοβάμαι, φοβάμαι. Πάρα πολύ καλοί είμαστε παιδιά, δώστε ένα χειροκρότημα παιδιά. Βρήκα και πίστα, εδώ κάτω θα είμαι εγώ. Λοιπόν, για δώσε μου και ένα ρε μινόρ, για πάμε λίγο. Για πάμε λιγάκι. Πάμε χέρια λίγο παιδιά, χέρια παιδιά, όπα. Έλα. Δεν σε κρίνω που δεν μ' αγαπάς, η καρδιά είναι δικιά σου. Εγώ φεύγω όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Θέλω βοήθεια! Εγώ φεύγω όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Πάμε μαζί! Ίσως δεν σου κρατώ τη ζωή σου, εσύ κυβερνάς. Λάθος έκανα εδώ στους παλμούς της δικής σου καρδιάς. Σιγά μαέστρο. Γι' αυτό φεύγω απ' τα όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Εγώ φεύγω απ' τα όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Πάμε γεράκια! Έλα, έλα, έλα. Κάνε παιδιά! Δεν σε κρίνω που δεν μ' αγαπάς, η καρδιά είναι δική σου. Εγώ φεύγω από τη ζωή σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Εγώ φεύγω από τη ζωή σου. Γεια σου Νικόλα! Και καλή τύχη όπου κι αν πας. Ίσως δεν σου κράτω τη ζωή σου, εσύ κυβερνάς. Τα όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Εγώ φεύγω απ' τα όνειρά σου και καλή τύχη όπου κι αν πας. Έχετε ακούσει και ωραίο είναι φαρίνο. Για ρίξε μου και ένα καπετανάκι ρε Χρήστο. Το έχεις? Ρε όμως είσαι ρε, για πάμε. Έλα παιδί μου, έλα. Γεια σου Δημάρχε. Δεν ξανακάνω φυλακή. Με το καπετανάκι που κυκλοφορεί το μουστάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Με το
τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Έλα παιδιά, έτσι αμέσως. Τη δουλειά την καρδούλα μου, τη δουλειά την καρδούλα μου, τη ρώτησες φαρμάκι, αχ εσύ καπετανάκι, τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια. Τη ρώτησες φαρμάκι, αχ εσύ καπετανάκι, τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια. Μπράβο παιδιά! Να τα πούμε και τα δικά μας. Θέλω λίγο να έρθουμε πιο κοντά, να κάνουμε μια προθέρμανση. Λοιπόν, θέλω να δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα στο Φρίξο. Ο Φρίξος είναι 21, θα γίνει μπαμπάς τώρα, τον άλλο μήνα. Καταλάβατε τώρα τι έγινε, τι μάθει. Εγώ πόσο θα γίνω εγώ. Εγώ είμαι τώρα 22, θα γίνω 17 τον επόμενο μήνα. Πώς αισθάνομαι. Λοιπόν, για πάμε και έναν λαϊκό, σε παρακαλώ. Δώσε μου ένα το μερτικό μου από τη χαρά να δω τι γίνεται. Για πάμε, λά. Όπα παιδιά, όπα παιδιά. Όπα Μαρίνα παιδιά. Θέλω να τραγουδάμε μαζί όμως, έτσι. Το μερτικό μου απ' τη χαρά μου το έχω πάρει πάλι. Συνήθως όταν χορεύει κάποιος πάμε παλαμάκια νομίζω, για καθαρά και μια καρδιά μεγάλη. Να πάμε παιδιά! Γιατί τα χέρια καθαρά και μια καρδιά μεγάλη. Η παρέα μου είναι εδώ. Η δεύτερη φορά που θα έρθω για να ζήσω, έχω βοήθεια σαν να αγαπήσω. Πάμε πίσω εισαγωγή, φύγαμε, όπα, όπα. Σαν θαλασσόδαρκο σκαρί, σαν βράχος ρημαγμένος, ήρθα σαν ξένος στη ζωή και ξαναφεύγω ήρθα σαν ξένος στη ζωή και ξαναφεύγω ξένος. Πάμε παρέα, όπα! Η δεύτερη φορά που θα έρθω για να ζήσω, θέλω απ' την αποδόπτερη αφωνή, έλα! Όσο η καρδιά κι άλλα φτερά δεν θα ξαναγαπήσω. Έλα Λιμία! Όσο η καρδιά κι άλλα φτερά